μπορείτε να απολαύσετε εδώ στη Θεσσαλονίκη σε πολύ γνωστό ξενοδοχείο, ένα κυριακάτικο brunch που θα σας αλλάξει τη διάθεση αλλά και το κέφι για την Κυριακή. Το ξενοδοχείο The Met, πάντα πιστό στις υπηρεσίες υψηλής αισθητικής, μας υποδέχεται κάθε Κυριακή στο The Met Branch. Ο executive chef του ξενοδοχείου, κύριος Δημήτρης Τσάνανας, έχει επιμεληθεί ένα γευστικό ταξίδι που δεν θα αφήσει κανέναν ασυγκίνητο. Εδώ και 3 Κυριακές έχει ξεκινήσει στο ξενοδοχείο The Met ένα γευστικό ταξίδι, ένα κυριακάτικο γευστικό ταξίδι με πολλές και πλούσιες επιλογές για όλα τα γούστα, τα γευστικά γούστα των πελατών μας και πολλές επιλογές για τους μικρούς μας φίλους. Κάποιος που θα έρθει στις 1 η ώρα, εφόσον ο μπουφές ανοίγει στις 1 η ώρα, θα μπορεί να γευτεί και να παραγγείλει μια ομελέτα, να φάει κρουασάν βουτύρου, κάποια κέικ, να πιει ένα ποτήρι καφέ, μια κούπα τσάι ή ακόμη να συνεχίσει με ένα πλούσιο μπουφέ, στον οποίο μπουφέ μπορεί να βρει από σούσι μέχρι σπιτικό καλομαγειρημένο φαγητό, πλούσιες σαλάτες και ορεικτικά και υπέροχα γλυκά. Καταλαβαίνουμε τους δύσκολους καιρούς και έτσι λοιπόν έχουμε 25 ευρώ το φαγητό. Για τους μικρούς μας φίλους έως 12 χρονών είναι δωρεάν ο μπουφές και υπάρχει επίσης και η προνομιακή τιμή των 6 ευρώ σε όποιον θέλει να πιει απεριόριστο κρασί, λευκό ή κόκκινο. Κλείνοντας να πω ότι υπάρχει ζωντανή μουσική η οποία καλύπτει τη γευστική παντεσία του brunch μας. Το The Met Branch μας υποδέχεται κάθε Κυριακή από τη 1 έως τις 4:30 για να κλείσουμε την εβδομάδα μας με το πιο απολαυστικό τρόπο που έγινε ποτέ.